Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον γνωστό επικοινωνιολόγο, τον κύριο Γιώργο Φλέσσα, γιατί θέλουμε τη συμβολή και τη συνδρομή του στις απορίες που μας έχουν γεννηθεί γύρω από την επικοινωνιακή διαχείριση της ανακοίνωσης του ανασχηματισμού μέσα στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Καλημέρα. Σου κάνει πολύ μεγάλη. Βέβαια, έχει ξασυμβεί ποτέ. Μα σου δώσαμε την απάντηση. Σε όλο τον κόσμο. Παιδιά, τον κύριο Φλέσσα. Καλημέρα. Τι να κάνω τώρα, επειδή είστε πολύ με έχετε μπερδέψει. Να πω μια κουβέντα μόνο και μετά μπορώ να ρωτήσω, μπορώ να απαντήσω σε όποια ερώτηση υπάρχει. Ο ανασχηματισμός πάντοτε δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι μια συμβολική πολιτική επανακίνηση της και κάθε κυβέρνηση. Ένα restart, όπως θα λέγαμε όσοι είμαστε. Ένα rebooting στον κόσμο. Λοιπόν, αυτό εκπέμπει ένα μήνυμα και εσωτερικά και κυρίως προς τα έξω. Όταν λέω προς τα έξω και προς την κοινή γνώμη, και βέβαια τώρα που είμαστε και στο μικροσκόπιο των διεθνών αγορών και της διεθνούς πολιτικής και προς τα εκεί. Άρα αυτό είναι που συνέβη. Τώρα το πόσο ισχυρά εκπέμπεται το μήνυμα αυτό προς τα έξω και πόσο αυτές οι περίεργες καταστάσεις του να ανακοινώνεται το βράδυ ο ανασχηματισμός αφού έχει προαναγγελθεί εδώ και ένα μήνα, απλώς αδυνατίζουν αν θέλετε το μήνυμα και τον μπερδεύουν κατά τη. Αλλά αν το συνδέσει κανείς με το γεγονός ότι οι πολίτες είναι παντελώς αδιάφοροι για τον ανασχηματισμό. Είναι λέτε παντελώς αδιάφοροι, έτσι. Απολύτως. Εγώ απορώ γιατί τα μέσα ενημέρωσης ασχολούνται στην Ελλάδα με τον ανασχηματισμό τώρα ένα μήνα. Εγώ δεν άκουσα. Κυκλοφορώ πάρα πολύ έξω, μιλάω με πάρα πολύ κόσμο, βλέπω έρευνες, έτσι, γιατί αυτό που σας λέω δεν είναι μόνο δική μου επινόηση, ούτε είναι και της παρούσης συζητήσεως μόνο, που δεν σε ενδιαφέρεται για τον ανασχηματισμό σε επίπεδο πολιτών. Απλώς ενδιαφέρονται τα μέσα ενημέρωση και οι πολιτικοί συντάκτες και γίνεται μια κουβέντα όπως αυτή που κάνουμε αυτή σήμερα εμείς. Λοιπόν, με αυτές τις δύο παρατηρήσεις, κύριε Φλέσσα. Άρα και αν έγινε κάποιο κακό από όλη αυτή την κουβέντα στο μήνυμα της επανεκκίνησης της κυβέρνησης για τον Γιώργο Παπανδρέου, αν είναι αδιάφορο το θέμα για την κοινή γνώμη, μικρή θα είναι και η επίπτωσή του. Δεν ενδιαφέρεται ο κόσμος επειδή έχει χάσει κάθε ελπίδα? Όχι, δεν ενδιαφέρεται για τον ανασχηματισμό, ποτέ δεν ενδιαφερόταν. Όχι, δεν νομίζω. Ο κόσμος δεν έχει χάσει ελπίδα. Προς Θεού, ίσα ο κόσμος, ακούστε, η ελπίδα είναι ένα πράγμα. Δεν μιλάω ψυχολογικά αυτή τη στιγμή, δεν μιλάω ως ψυχολόγος, δεν έχω αυτές τις γνώσεις. Εγώ σας μιλώ σε τι αποτυπώνουν οι έρευνες της κοινής γνώμης και ποια είναι η διεθνής εμπειρία στα θέματα κρίσης. Γιατί η χώρα μας είναι σε μια διαρκή και παρατεταμένη κρίση αυτή τη στιγμή και ως τέτοια πρέπει να αντιμετωπίζεται. Υπάρχει βεβαίως ένα ποσοστό του κόσμου το οποίο έχει πέσει σε μια παθητικότητα, θα λέει. Κανείς σου λέει δεν σώζεται τίποτα, άστο να πάει έτσι και θα δούμε και δεν γίνεται τίποτα. Υπάρχει όμως μια μερίδα του κόσμου το οποίο ελπίζει. Δεν ελπίζει σε θαύματα, αλλά ελπίζει ότι ορισμένα πράγματα θα δουλέψουν προς την κατεύθυνση που πρέπει και τα πράγματα θα δουλέψουν. Αυτό δεν έχει σχέση με το ποιος είναι στο τιμόνι? Σε κάθε Βεβαίως έχει. Αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε, παρά τα όσα λέγονται και παρά το γεγονός ότι η κυβέρνηση αυτή χρεώνεται με ορισμένες καθυστερήσεις, με άλλα πράγματα που είχε στο νου της και από αυτά που συμβαίνουν, εξακολουθεί να διαθέτει ένα σημαντικό πολιτικό κεφάλαιο. Και μάλιστα αυτό προσωποποιείται και στο πρόσωπο του Γιώργου Παπανδρέου. Να σας ρωτήσω το εξής. Μήπως αυτό συμβαίνει, λέω, αν μπορείτε να ερμηνεύσετε τα δεδομένα που έχετε? Γιατί ουσιαστικά είναι νοπές οι μνήμες από την προηγούμενη κυβέρνηση και ο κόσμος θεωρεί ότι ουσιαστικά δεν υπάρχει εναλλακτική πρόταση, διότι κατανοούν όλοι ότι υπάρχει ανάγκη κόμματος εξουσίας και ότι τα περιφερειακά κόμματα. Και αυτό παίζει ρόλο. Βεβαίως παίζει ρόλο. Καταρχήν, όταν είσαι σε κρίση, πάντοτε χρειάζεται να νιώθεις ότι κάποιος κυβερνάει, ότι κάποιος πηγαίνει τα πράγματα προς την κατεύθυνση που πάει. Και αυτή τη στιγμή από το υπάρχον πολιτικό δυναμικό, χωρίς να θέλω να επισέλθω σε προσωπικές κρίσεις, γιατί δεν είναι προσωπικό αυτό που θα πω, αυτό το βλέπετε και μόνοι σας. Ο πιο αξιόπιστος πολιτικός αυτή τη στιγμή θεωρείται ο κ. Παπανδρέου. Πάντως η αλήθεια είναι ότι εδώ έχουμε μία επένδυση έντονη στο management, να το πω εγώ με όρους αγοράς, σε ό,τι αφορά την κυβέρνηση. Στο management, δηλαδή ο συντονιστής του συντονιστή, ο αντιπρόεδρος, ο υπερυπουργός, οι υπερυπουργοί.
δεν ξέρω κατά πόσο σε ένα τέτοιο κυβερνητικό σχήμα η προτεραιότητα θα έπρεπε να είναι αυτή. Και τι είδους συντονισμός μπορεί να υπάρξει όταν την ίδια ώρα εκτοξεύεις τον αριθμό των μελών του Υπουργικού Συμβουλίου. Κύριε Αδαμόπουλε, η γνώμη μου σε αυτό, επειδή όπως γνωρίζετε παρακολουθώ τα πολιτικά πράγματα πάρα πολλά χρόνια, θα σας πω είναι το εξής. Στην Ελλάδα, εν αντιθέσει με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, δεν έχουμε σοβαρό δημόσιο τομέα. Δεν έχουμε δηλαδή, μάλλον σοβαρό. Βέβαια, άνθρωποι με μονομένες περιπτώσεις ανθρώπων σοβαρών και σοβαρών δημοσίων λειτουργών σίγουρα υπάρχει. Ο σύνολο όμως, το δημόσιο, η γραφειοκρατία δεν λειτουργεί. Άκουγα προηγουμένως μια συζήτηση δική σας πιο νωρίς το πρωί, νομίζω, για το θέμα ότι αν θα μπορούσαν ορισμένα θέματα να τα χειρίζεται η πολιτεία υπό την δημοσία διάσταση και όχι η πολιτική, όχι η κυβέρνηση δηλαδή, όχι τα πολιτικά στελέχη της κυβέρνησης. Να υπάρχει κράτος ακόμα όταν δεν υπάρχει κυβέρνηση. Στην Ελλάδα δεν γίνεται, λέτε. Στην Ελλάδα δεν γίνεται διότι δεν έχουμε αυτή τη δημόσια διοίκηση η οποία θα μπορούσε να σηκώσει αυτό το βάρος και να δώσει αυτή τη συνέχεια. Η πολιτική εποπτεία είναι απαραίτητη. Απαραίτητη σε κάθε βήμα. Γιατί βλέπετε, όταν δεν υπάρχει πολιτική εποπτεία και κάποιος να αναλαμβάνει την ευθύνη την πολιτική, δεν παίρνεται καμία απόφαση από τη δημόσια διοίκηση. Δεν παίρνεται απόφαση. Πετάω ένα στην μπάλα στον άλλον και κανένας δεν θέλει την ευθύνη. Άρα λοιπόν εμένα δεν με ανησυχεί το πολυπρόσωπο σχήμα. Είναι και ένα, αν θέλετε, στερεότυπο της πολιτικής μας ζωής ότι χρειαζόμαστε ολιγομερή. Την ώρα όμως έχει προκαλέσει αλγινές εντυπώσεις. Πώς είπατε? Για την ώρα έχει προκαλέσει αλγινές εντυπώσεις. Το ότι πήγαμε από ένα ευέλικτο σχήμα και προχωρήσαμε. Τουλάχιστον με όσους έχουν μιλήσει από το πρωί. Νομίζετε ότι ο κόσμος ασχολείται αν είναι 48 υπουργοί ή 36? Όταν επικαλύπτονται όμως οι αρμοδιότητες υπάρχει θέμα. Όταν καθένας από αυτούς, και με συγχωρείτε αλλά θα λαϊκίσω τώρα, θα το πω και θα λαϊκίσω συνειδητά. Όταν κάθε ένας από αυτούς, βέβαια συνειδητά θα τον λαϊκίσω, γιατί πριν από έρθω εδώ πέρα ήμουν σε μια ώρα τράπεζας και έπρεπε να ακούσετε τον κόσμο τι έλεγε. Ναι. Ότι ο καθένας από αυτούς παίρνει πόσα λεφτά παίρνει και εμείς καθόμαστε εδώ. Όχι, Χρήστο, συγγνώμη. Αυτό είναι κάτι που ο απλός πολίτης το υφίσταται. Και ο απλός πολίτης τότε κρίνει λάθος. Στην οποία βρίσκεται μπορεί να πει οποιοδήποτε παραλογισμό, αλλά αυτό δεν πρέπει να το είναι παραλογισμός, κύριο Φλέσσα, τώρα, εντάξει. Είναι παραλογισμός το ότι ο άλλος κάθεται και προσπαθεί να τα φέρει βόλτα. Και δεν μπορεί με το. Πάντως έχει δίκιο, ο κύριος Φλέσσα έχει ένα δίκιο και να κλείσουμε με αυτό, ότι είναι στερεότυπο σχεδόν στην Ελλάδα μετά, στον πρώτο ανασχηματισμό, να έχουμε αύξηση του αριθμού των μελών του Υπουργικού Συμβουλίου. Θέλω να ρωτήσω μόνο το εξής. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο να κάνω μία. Ακούστε, εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι η κυβέρνηση θα κάνει όλα τέλεια. Προφανώς ένα πράγμα που με ανησυχεί σε αυτόν τον ανασχηματισμό, έτσι όπως έγινε δηλαδή, είναι ότι ο κ. Παπανδρέου, παρά το γεγονός ότι η πραγματικότητα είναι πάρα πολύ δύσκολη και αυτά που μας περιμένουν μπροστά είναι πάρα πολύ δύσκολα και θέλουν κατά πάρα πολύ επιδέξιους ισχυρισμούς, επαναλαμβάνει τα ίδια λάθη τα οποία έκανε όταν συγκρότησε αυτή την κυβέρνηση. Δηλαδή, πρώτον αργή, καθυστέρησε. Σε μια οικονομία, εγώ ξέρω ότι αν ήμασταν επιχείρηση, μια μεγάλη επιχείρηση και αντιμετωπίζαμε ένα καυτό πρόβλημα και θέλαμε να αλλάξουμε ορισμένα στελέχη, θα το είχαμε κάνει εντός 24 ώρων. Δεν θα τρώγαμε 500 χρόνια να συζητάμε παζαρέματα, πήγαινε, έλα, ανέβα, κατέβα κτλ. Και επικοινωνιακά δεν ξέρω τι εξυπηρετούσε το να κάθεται ο Πρωθυπουργός μόνος του χθες επί 10 ώρες, όπως έλεγε το πολιτικό ρεπορτάζ, ενώ όλοι γνωρίζαμε, όπως πολύ σωστά είπατε, ότι εδώ και 2 μήνες θα κάνει ένα σχηματισμό. Επικοινωνιακά πώς το ερμηνεύεται αυτό το πράγμα? Είχε κάποιο στόχο? Είναι λάθος, δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη ερμηνεία. Είναι ένα πράγμα το οποίο έπληξε, αν θέλετε, την εικόνα του Πρωθυπουργού και των συνεργατών του. Αλλά αυτό, να σας πω κάτι, μπροστά στα λάθη που γίνονται και που είναι πολύ πιο σοβαρά και πολύ πιο τρομακτικά και στις καθυστερήσεις, εγώ επιμένω. Για τα λάθη που δεν κοστίζουν, το πείτε το προηγούμενο. Αυτό είναι τώρα παρανυχίδα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα και